στο άκουσμα χριστουγεννιάτικων outfit δεν μπορεί να λείπει η παγέτα από το μυαλό σου. Και εμείς εδώ έχουμε την καλύτερη παγέτα που θα βρεις ποτέ. Το σχολίασα με το που μπήκα μέσα σήμερα. Ξεκινάω με αυτά τα φορέματα τα οποία είναι mini. Το ωραίο mini όμως, δείτε λίγο που τελειώνει, κάνει πάρα πολύ ωραία εφαρμογή με ένα νόμο που το κάνει έτσι και πιο sexy αλλά ταυτόχρονα πολύ chic. Βγαίνει σε αυτό εδώ το μπλε ρουά που εμένα μου αρέσει πάρα πολύ και δεν είναι τόσο φανταχτερό, οπότε μην το φοβηθείτε. Δηλαδή είσαι safe, είσαι έτσι απαστράπτουσα αλλά safe και βγαίνει και σε ένα μαύρο τέλειο που πάω να στο βάλω αμέσως να το δούμε παρέα. Και το μαύρο που σου υποσχέθηκα είναι αυτό εδώ, εντάξει, η μαύρη παγέτα παιδιά, ό,τι και να πούμε είναι συγκλονιστική, η λάμψη που δίνει είναι έτσι πάρα πολύ chic και ωραία. Δείτε και στο μαύρο την εφαρμογή που σας λέω ότι είναι πάρα πολύ ωραία, δεν είναι η παγέτα αυτή που σου κάνει εξογκώματα στο σώμα, δείχνει πραγματικά τη σιλουέτα σου, δεν διαφανίζει, εντάξει, εννοείται, και είναι συγκλονιστική. Γενικά τα χριστουγεννιάτικα είναι όλα συγκλονιστικά, οπότε αν σε βγάλει ο δρόμος, πέρα να τα δεις και από κοντά.